Hey σε όλους, εδώ είναι το The Assassin Muffin, εγώ είμαι ο Muffin και σήμερα θα παίξω Resident Evil 4. Αυτό το πουλάκι άμα το βαρύσεις παίρνεις κάτι. Παπ. 1 2 παπ. Όχι, υπάρχει κι άλλο. Λάθος κουμπάκι. Είναι που μόλις έβαλα το κοντρολεράκι και δεν ξέρω. 8. Ποιο είναι το κουμπί σου ρε? Α, αυτό είναι. Α, υπάρχεις κι εσύ Άντε ψόφακες. Λοιπόν, από αυτά παίρνουμε λεφτά. Όχι, και διαμάντι, μια χαρά. Λοιπόν, σκοπός μας είναι να πάμε να σώσουμε την Ashley, την οποία Ashley την έχουν απαγάγει αυτοί. Απαγάγει, δεν την απήγαγαν. Την έχουν απλά εδώ έτσι ώστε ο πρόεδρος να μην καταστρέψει την πόλη. Whatever. Έχει πίσω πόρτα. Πίσω πόρτα όχι, αλλά έχει ένα herb. Άμα συνεχίσω και πατάω λάθος κουμπιά όμως, πάμε να δούμε. Ένα βιβλίο. Λοιπόν, τα διαβάσω. Να δούμε. Καλά, έτσι όπως είναι, εγώ του χαρίξα αμέσως. Δεν περίμενα καν να γυρίσει να δω τη φάτσα του. Με γράφει στα αρχίδια του. Τι να έχεις δει αυτήν ρε, What the fuck? Λίγο έβαλα τη φωτογραφία στη τσέπη μου και μου επιτέθηκε με το τσεκούρι. Ρίξε ρε. Ρίξε ρε, περιμένεις ρε. Α, ναι. Σου ρίξω εγώ ρε. Να σε πάρει ο διάολος. Είχα σκεφτεί να τον μαχαιρώσω κιόλας, αλλά δεν πρόλαβα, πέθανε. No escape. Α, έχω και ένα τηλεφώνημα από τον ασύρμοδο. Βασικά τηλεφώνημα. Εντάξει. He's not a zombie. Ο Μιτζή. Να κοιτάξω, δεν κοιτάει. Λοιπόν, επειδή έχει γεμίσει ζόμπι τώρα. Ζόμπι. Αυτούς μολυσμένους. Για να δούμε τι έχει εδώ. Να περίμενε εσύ Ashley να είναι καλά. Και χάλασα και πολλές σφαίρες εγώ. Α, αυτό είναι. Έχουνε σφαίρες αλλά δεν έχουνε όπλα. Είναι με τα τσεκούρια. Α, βγούμε έξω. Έτσι, και εγώ τα κάνω αυτά. Ουστ! Σας... Είναι κανένας ζωντανός? Εσύ? Φύγε από εδώ που θα χαλάσω κι άλλη σφαίρα. Χάλασα ήδη μία. Πάμε από εδώ. Σφαίρες. Herb. Σφαίρες shotgun. Λεφτά. Α, δεν έχει τίποτα άλλο. Α, ναι, και save. Θα κάνω εδώ το πρώτο save και θα κλείσω το βίντεο στο επόμενο, γιατί έτσι θα ήταν πολύ μικρό και δεν ξέρω, θα ήθελα απλά να είναι μεγαλύτερο. Αυτό σκέφτομαι να το συνεχίσω να το κάνω μέχρι να το τελειώσω, αλλά θα μου πάρει πολύ. Και άλλα πουλιά. Nice. Καλά που σημαδεύει ο Λίον και το χέρι του είναι σταθερό. Πολύ σταθερό. Έλα, πέτυχε το. Ελπίζω να μου έχει βγάλει παραπάνω από 2 σφαίρες. 300. Μία grenade. Πού να σε πάει. Αυτό είναι σαν ονειροπαγίδα.
αλλά σε διαφορετική μορφή. Όχι, ένας λίγος. Τον βοηθήσουμε. Έφυγες, αδερφέ. Τις καπουλάρες και σήμερα. Στον μπούτσο του. Εξαφανίστηκε. Λοιπόν, κάπου πιο μπροστά. Να, έχει την παγίδα εκεί. Έχει και βελάκι, αυτό μου αρέσει. Να τα, εδώ έχει παγίδες. Και εκεί είναι ένας πορνόγερος που με βλέπει. Έτσι και τον πετύχω, σου πω. Έτσι όπως τρέμει το χέρι του πούστη του Λίον. Όχ! Πού να σε πάρει ο διάολος. Άντε, γεια. Έλα εδώ, ρε. Έτσι κάνουμε και οικονομία. Ελπίζω να έχεις πεθάνει, έτσι. Αμπρούβο. Να δούμε τώρα. Πα. Έμμο. Τι, ποιος με είδε? Ποιος με είδε? Αποκαλύψου, ρε. Δεν θέλω να μπω μες στο σπίτι γιατί φοβάμαι ότι είναι μέσα και μόλις μπορεί να με πιάσει. Ω, μέσα δεν είναι. Μέσα είναι αυτή. Όχ, τι έγραφε? Γκέζερνος. Εντάξει, το διάβασα, φτάνει. Από τη στιγμή που μου ακούσανε ή που με είδανε, δεν ξέρω. Δεν θέλω να αφήνω έτσι την πόρτα. Θέλω να κοιτάζω πίσω μου συνέχεια. Δεν γουστάρω να φάω χίτα από αυτούς. Ανάτος. Πώς είσαι έτσι, ρε? Φοράς και σκουφάκι. Αυτός παίζει να είσαι. Τώρα πέθανε. Έλα. Nice. Όλο λεφτά βγάζει εδώ. Τα οποία θα χρειαστούν πολύ. Νάτι, τους βλέπω εκεί πάνω. Αλλά δεν τους σημαδεύει αυτοί δεν ψοφάνε. Καθώς πάνε εκεί εξαφανίζονται. Κάνεις εδώ? Α, εδώ είσαι, σε βλέπω. Σε βλέπω, ρε, βγες έξω. Πού ανοίγει τα item list? Να τα. Έλα, την γκρινέτη θέλω να πιάσω. Καλοπεράσεις, αδερφέ. Ποπ, δεν έχει σημάδι κάτι. Ούψ. Τη γάμισα. Έλα, δώσε μου τον κανάκι. Equip. Έλα, καλά είμαστε. Το τσεκούρι πού το βρήκες, ρε? Άδεια. Τσάμπα η grenade. Πόσες σφαίρες έχω? 49. 59 σφαίρες έχω. Καλά είμαι. Προς το παρόν καλά είμαι. Οπ, κι άλλο μια κλίση. Ναι, χαίρομαι πολύ τώρα που μου στέλνεις το manual. Δεν σε χρειάζομαι. Τα κουμπιά τα ξέρω, εγώ τα έφτιαξα. Πάμε. Πού πάμε? Έχει τίποτα εδώ πάνω? Κοιτάξω. Όχ, ναι. Πού κοιτάω?
Ω! Αυτός είναι μπάτσος. Μια εκκλησία βλέπω. Ναι, τι άλλο θες να δω τώρα? Ναι, δεν βλέπω πραγματικά τίποτα σημαντικό εδώ πέρα. Αυτούς τους βλάχους βλέπω μόνο. Κοίτα, αφού θα με δούνε που θα με δούνε, θα βγω από εδώ για να νιώθω και λίγο πιο ασφαλής. Hey! Hey! Σου μιλάω! Σένα μιλάω! Την πέτυχα. Ποιος με ρουφιάνεψε? Να του γαμίσω τη μα. Κι όλο το σο. Μαλακ, αυτή είναι πολύ ρε. Είσαι από εδώ ρε. Ωραία, πίσω μου δεν έχω τίποτα. Ούψ. Λάθος κουμπί. Τι θέλετε όλοι από μένα? Πάρ' τους όλους κάτω. Δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Πώς είσαι έτσι μωρή? Άσε με. Πήρα. Γάμω τη μάνα σου. Στο διάλογο να πάτε όλα σας. Παλιοβρωμιάρι. Τι, γιατί δεν τη χτύψε? Στο διάλογο, πάω να φύγω. Καλά να περάσετε μόνοι σας. Ευτυχώς εδώ έχει τέτοιο, Μπορώ να κάνω αυτό κόμπιν με αυτό και να το κάνω use. Άντε για. Και τώρα μπορώ να φύγω τρέχοντας. Κάπου εδώ είχε ένα σπίτι που μπορούσα να κλειστώ μέσα. Σπρώξ' το ρε! Δεν ξέρω, για κάποιο λόγο έχει κλιτσάρει. Που να τον πάρει ο διάολος τον μπούστι. Όχι ρε πούστη μου, μπήκαν μέσα. Εδώ, γροθιά στο μαχαίρι ρε. Ουστ! Επόμενος! Τι, σηκώνεται! Ψόφα. Θέλω πραγματικά πολύ να το σπρώξω αυτό. Ναι, θες να με φας? Δεν έχω ωραία γεύση. Ουστ! Τα μάφιν δεν τρώγονται. Ψόφος. Εγώ. Εντάξει. Απλά σπρώξ' το ρε. Αμώ τη μάνα σου. Πώς έρχεσαι έτσι σαν καθυστερημένος? Φύγε. Φύγε όλοι. Φύγετε μακριά μου. Σηκώνεται και ο βρωμήλος. Όχι. Είσαι ακόμα ζωντανή εσύ να υποθέσω Να σε πάρει η μάνα σου και να σε βάλει για ύπνο. Πού είναι ρε παιδιά η shotgun μου? Λάθος κουμπί. Να τη shotgun μου. Καλά να περάσετε. Πού είναι? Λάθος κουμπί ξανά, δεν πειράζει. Με κοιτάς πολύ εσύ. Αδερφέ, σε μαχαίρωσα και έμεινες όρθιος. Πρέπει να πεθάνεις. Σόφος.
Τι κοιτάζεις? Θέλω να αλλάξω όπλο. Και εσύ μάλλον ήθελες να αλλάξεις κεφάλι. Οχ! Α, οι καμπάνες. Δεν κατάλαβα τίποτα από όσα είπανε. Πάνε να προσευχηθούνε. Και κλείσαν και την πόρτα, ρε. Μ' αφήσαν έτσι. Έλα, δεν πρόλαβα να τους σκοτώσω όλους. Πού πήγαν όλοι? Τι, τώρα ξεκινάω? Το μισό χωριό σκότωσα, πλάκα μου κάνεις. Και ίσως κάτι παραπάνω. Α, έχω... Εύκολα να το λες. Αντεκλείσω όμως. Λοιπόν, έφαγα ένα τέτοιο. Τώρα πώς αλλάζω όπλο? Α, ναι. Ίσως να πατάω και το στο κουμπί και γεμίζω. Ωραία η πόρτα, λίγο σπασμένη. Αυτό δεν θέλω να πυροβολήσω. Θέλω να ανοίξει έτσι. Κάνουμε και οικονομία. Shotgun μου. Και άλλα λεφτά. Τι είναι αυτό? Μες στη βρώμα είναι. Και όλη βρωμιά είδες. Έτσι και το πιάσει τώρα. Δεν το πιάνει. Τελείωσε, δεν το πιάνει. Το πήρε απόφαση. Όχι, λέει, δεν κάνω τίποτα. Τι, εδώ μαγείρευα. Για να δούμε. Αυτή η χοντρία γελάδα μου δίνει τίποτα. Σκόβω τον κόλλο. Πέθανε. Απολύτως τίποτα. Τσάμπα χάλασε το μαχαίρι μου πάνω. Και έτσι. Όλα μέσα στη βρώμα είναι εδώ πέρα, ρε φίλε. Ναι, και κότα μέσα στη βρώμα είναι. Φύγε από εδώ, μη σε κόψω φέτες. Κόκκινο. Εδώ έχει πολλά χερμπή μαλάκια. Πρέπει να... δεν θυμάμαι τα κόμπιν. Handgun μου. Ναι, το έχω ξαναδεί αυτό. Οχ. Σαν γνωστός μου φαίνεται. Λοιπόν, αυτό μου αρέσει που πηδάει έτσι έξω. Και εγώ το κάνω αυτό. Και στην πραγματική ζωή. Όταν είναι για αγκαρία, έτσι την κοπανάω. Εδώ νομίζω έχει φίδι. Τίποτα δεν έχει. Sorry που δεν πηγαίνω αμέσως να τελειώσω την αποστολή. Απλά θέλω να κοιτάξω κιόλας, γιατί σφαίρες δεν βρίσκω πουθενά αλλού. Δεν αγοράζω. Και είναι ο καλύτερος τρόπος αυτός. Να μαζέψω ό,τι βρω. Handgun. Τι έχει εδώ? Α, μια grenade. Και shotgun μου. Λάθος παράθυρο. Εδώ μέσα έχω μπει. Νομίζω από εδώ βγήκα τώρα. Ναι. Έχει και άλλα παράθυρα. Να, εδώ π.χ.
Jump down. Δεν έχει κάτι που να παίρνεις από εδώ. Α, να. Πηδάει και το φράχτη, έλα. Ναι. Πώς ανεβαίνει έτσι τις σκάλες. Έφτασα. Ναι, ωραία. Εδώ πέρα τι με θέλει κάποιος. Α, σφαίρες. Ναι, τι. Ω, σφαίρες έχω πολλές. Όχι. Δεν κάνει τίποτα, όχι, όχι. Ναι, τώρα τι. Τσουπ. Καλά, εγώ είχα σπάσει τα πόδια μου 10 φορές. Στη διαδρομή κιόλας. Δεν έχει τίποτα. Α, ένα red herb. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να δω λίγο πώς φτιάχνονται τα herb εδώ πέρα. Λοιπόν, γιατί έχω πολλά. Combine με το red. Όχι discard. Και γίνεται και combine με το κίτρινο. Και combine με το red δεν ξαναγίνεται. Εντάξει. Αδερφέ, σε λυπάμαι. Α, είναι και κλειδωμένοι. Κλειδώσανε πίσω τους. Τι είναι αυτό. Ούτε καν που τις είδα τις σφαίρες αυτές. Από εδώ, από το πλάι, όχι. Από πίσω. Να, μου έχει και βελάκι, ρε. Ένα χαρτί. Όχι, με παρακολουθούσανε. Και καλά, εγώ δεν πρέπει να είμαι σε αυτή την πόλη. Τα φοβάμαι αυτά τα σπίτια. Και δεν έχει και τίποτα μέσα. Τι είναι αυτό. Τίποτα, τίποτα και τίποτα. Οπότε πάω από εδώ. Πρέπει να παίζω πολλή ώρα. Δεν έχω ιδέα πόση ώρα παίζω. Να είμαστε. Λοιπόν, αυτό το παίρνουμε πυροβολώντας το. Είναι emblem. Έλα. Το πέτυχα. Σκάσε, δεν είδες τίποτα εσύ. Τώρα τι νομίζεις πως είσαι κάποιος επειδή έχεις μια τσουγκράνα. Πέθανες. Πας κι εσύ. Πάει και η τσουγκράνα σου. Τι είναι αυτός, ρε. Γιατί θέλει τόσο πολλές για να πεθάνει. Τι αυγό είναι αυτό. Το πήρα. Και αυτό ανοίγει έτσι μετά. Λοιπόν, εδώ είναι το δεύτερο save. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα το συνεχίσω άλλο. Αλλά επειδή μου αρέσει, μάλλον θα βγάλω και part 2 Resident Evil 4, part 2. Και ίσως και 3, δεν ξέρω τώρα, θα δούμε. Λοιπόν, αυτά από εμένα. The Assassin Muffin, εγώ ήμουν ο Muffin. Θα λέμε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο. Bye bye.